Εάν το Google δεν πήγαινε στην αρχή να πει Εξεταστική Επιτροπή, δεν θα έβρισκε την ευκαιρία ο Μητσοτάκης να πάει σε Εξεταστική Επιτροπή. Εάν λέγατε κι εσείς Προανακριτική Επιτροπή, τότε μπορεί να υπήρχε ένα μπλοκ αντιπολίτευσης που ήθελανε όλοι οι Προανακριτικοί. Που ήταν ζεστό το θέμα. Το ότι συζητάμε αυτό το ζήτημα 4 μήνες συνεχόμενα και ότι παραμένει στην επικαιρότητα είναι ακριβώς γιατί υπήρξε Εξεταστική Επιτροπή. Διαφορετικά θα είχε θαυθεί. Εμείς προσέξτε, είπαμε και εξεταστική και τις προανακριτικές ψηφίσαμε. Από αυτή την άποψη λοιπόν, όχι μόνο δεν βάλαμε πλάτη. Η πρόταση μας για εξεταστική. Αλλά ψηφίσαμε και τις προανακριτικές που κατέθεσε και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ. Από αυτή την άποψη, το ότι υπήρξε εξεταστική, παρέμεινε το θέμα στην επικαιρότητα, παρά τις προσπάθειες συγκάλυψης από την πλειοψηφία για να μην εξεταστούν μια σειρά μάρτυρες, αλλά βεβαίως και τις άγονες αντιπαραθέσεις που έγιναν για να συγκαλυφθούν αιτίες και πέθες από τα άλλα κόμματα, βγήκαν σημαντικά και πολύ σοβαρά συμπεράσματα που φώτισαν και αιτίες και υπεύθυνους και επιβεβαίωσαν ότι έχουμε να κάνουμε ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα στα Τέμπη. Δεν ήταν ένα στιγμίο περιστατικό που δεν τηρήθηκαν οι γενικοί κανονισμοί από δύο ανθρώπους, άρα έγινε αυτό. Όταν δεν λειτουργεί κανένα σύστημα ασφαλείας. Ποιες ευθύνες πόσοι υπουργοί έχουν? Εμείς λοιπόν λέμε το εξής, ότι από το 2010 επί της ουσίας με τον νόμο ΡΕΠΑ, όπου διασπώνται τελείως οι εταιρείες ανάμεταξύ τους και μειώνεται κατά 50% το προσωπικό του ΟΣΕ με τις μετατάξεις, από τότε ξεκίνησε το ζήτημα της μη ασφάλειας. Υποθηκεύτηκε και υποθάρρυπτηκε η ασφάλεια των σιδηροδρομικών μεταφορών και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή ήταν συνεχόμενο, εδώ υπάρχουν συμβάσεις από το 2007 που ακόμη και τώρα δεν έχει ολοκληρωθεί. Για συστήματα ασφάλειας δεν είναι μόνο 7-17. Εδώ βγαίνει η ίδια. Είμαστε όλοι πολύ καλά τότε. Εδώ. Ο ΣΕ έσπασε για να πουληθεί και αν κλείσει. Και όχι μόνο αυτό, ήταν απελευθέρωση της αγοράς, η ευρωπαϊκή πολιτική. Και βεβαίως εδώ πέρα, αυτοί οι οποίοι βιώνουν τιμητές τώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να μας απαντήσουν. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση επιτρέπει να κυκλοφορούν τρένα στο δίκτυο το ευρωπαϊκό που δεν τηρούν τις προδιαγραφές? Το 95% των τρένων που κυκλοφορεί στην Ελλάδα δεν τηρεί τις σύγχρονες προδιαγραφές ασφαλείας και υπερασφάλειας. Αυτό βγήκε μέσα από την Επιτροπή. Γιατί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αδειοδοτεί την τρένωση? Γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί οι ευθύνες? Γιατί βγαίνει η Επιτροπή για να πέτρει και λέει. Γιατί βγαίνει η Επιτροπή. Το να μην έχει φωτοσήμανση όλα αυτά τα χρόνια. Σε όλα αυτά τα χρόνια. Φωτοσήμανση, το πιο απλό πράγμα, φανάρια δηλαδή. Τότε δεν είναι ζήτημα. Το να μην έχει τηλεδιοίκηση που υπάρχει σχεδόν παντού. Είναι θέμα. Και αυτό μιλάμε για έναν άξονα, δεν μιλάμε για ένα πολυκλαδικό δίκτυο. Και αυτό είναι όλων των κυβερνήσεων συνέπεια. Η διατάραξη της ασφάλειας των συγκοινωνιών και βεβαίως και η έκθεση σε θανατηφόρο κίνδυνο. Και από αυτήν την άποψη εμείς καταθέσαμε 2 πολύ συγκεκριμένες κακουργηματικές πράξεις που δια των πράξεων ή των παραλήψεων οι υπουργοί όλοι αυτοί συνέβαλαν σε αυτή τη διαδικασία. 10 υπουργοί. Συνέβαλα σε αυτή τη διαδικασία. Βεβαίως. Δηλαδή ο κύριος Ραγκούς, βεβαίως, γιατί ήταν 3 μήνες υπουργός επί Παπαδήμου. Ήταν μια συνεχόμενη. Αυτό στο δίνει δικαιοσύνη. Πόση ευθύνη έχει? Όχι, αλλά ήταν μια συνεχόμενη. Ήταν μια συνεχόμενη διαδικασία. Όλοι ο ένας συνέχιζε από εκεί που το άφησε ο άλλος. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε. Όχι καμία σύμβαση. Ευθύνη, λέει, ποινική. Καμία σύμβαση να μην έχει ολοκληρωθεί. Είναι δυνατόν καμία σύμβαση? Είναι δυνατόν να μην έχει ολοκληρωθεί καμία σύμβαση για τα ζητήματα ασφαλείας? Γι' αυτό να ολοκληρώσω. Άρα λοιπόν, εμείς καταθέσαμε συγκεκριμένες ποινικές ευθύνες οι οποίες υπάρχουν για τους υπουργούς. Και βεβαίως το δεύτερο στοιχείο το οποίο θέλω να βάλω στη συζήτηση είναι ότι εδώ υπάρχει μια προσπάθεια συνολικότερη. Δηλαδή το ότι δεν διώκεται σήμερα ο κύριος Καραμαλής είναι και ευθύνη και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Και θα σταματήσουμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Γιατί είναι ευθύνη? Γιατί είναι ευθύνη, γιατί διατήρησαν τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Και άρα λοιπόν η εκάστοτε πλειοψηφία σήμερα της Νέας Δημοκρατίας θα αποφασίζει αν θα διώκεται ή όχι ένας υπουργός. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και όταν εμείς καταθέσαμε πρόταση στην αναθεώρηση του συντάγματος να καταργηθεί αυτό το άρθρο, γιατί με αυτό δεν διώκεται ούτε ο κύριος Πύρτζης, για παράδειγμα, γιατί τους προηγούμενους έχουν παραγραφεί.
Και ούτε για τον κύριο, όχι, για τα κακουργήματα δεν έχουν παραγραφεί. Έχει παραγραφεί στις δύο συνόδους. Για τα κακουργήματα δεν έχουν παραγραφεί. Δύο σύνοδοι. Καλά, εντάξει. Οι αυτό είναι ερμηνεία δικιά σας. Όχι ερμηνεία. Βλέπετε τι γίνεται τώρα. Είναι σαν να έχει γίνει. Σαν να τελειώνει η εκπομπή, με συγχωρείτε κύριε Καραθανασόπουλε. Πρόσεξε όμως. Είναι σαν να βγαίνουμε εδώ απ' έξω, να βλέπουμε μπροστά μας ένα δυστύχημα, να σκοτώνει ένας οδηγός ένα πεζό. Και να έρχεται ο δικηγόρος του οδηγού και να λέει: δεν θα συζητήσουμε για το δυστύχημα μόνο, θα συζητήσουμε για την οδική ασφάλεια στην Ελλάδα από το 1997 και μετά. Μα εδώ πέρα μιλάμε για σιδηρόδρομο, μιλάμε. Ναι, μιλάμε για κρατική ευθύνη. Μιλάμε για κρατική ευθύνη. Η υποδομή είναι κρατική ευθύνη. Άρα λοιπόν έχουν ευθύνη οι υπουργοί που δεν υπήρχε κρατική υποδομή. Δεν θα το δούμε αυτό το πράγμα. Βεβαίως να το δούμε. Δεν θα δούμε ότι δεν υπήρχε ένα σύστημα ασφαλείας. Αλλά στα Τέμπη, τρεις προϋποθέσεις. Μία από τις τρεις δεν θα είχε γίνει. Οι εργαζόμενοι είχαν μειωθεί για όλο το κυβερνήσιο. Πολύ σωστό να δούμε. Η εντατικοποίηση του ανθρώπου. Δεν ξέρετε ότι κανείς δεν μπορεί να ελέγξει τι μεταφέρουν οι εμπορικές αμαξοστοιχίες. Κανείς δεν ελέγχει. Αυτό ποια είναι ευθύνη. Το ότι δεν ελέγχει το τι μεταφέρουν οι εμπορικές αμαξοστοιχίες. Παρακαλώ. Λέει ο Παπάς ότι πάνω που πάμε να στριμώξουμε τον Καραμαλή για το συγκεκριμένο που έγινε υπουργό, που έγινε το δυστύχημα. Πάμε και για το Πλεύρη, και για το Ποπά. Ο κύριος Σπίρτζης δεν έχει ευθύνη που δεν λειτουργούσε τίποτα. Πάμε στη δικαιοσύνη. Δεν υπήρχε τίποτα. Αν του είχαν βρει του Σπίρτζη το παραμικρό, θα τον είχαν κάνει φίλο και φτερό. Αυτό δεν είναι ευθύνη. Δεν είναι συνεχόμενη ευθύνη. Και λέει ο Σπίρτζης να το κάνει. Αυτό κάνουμε μια συζήτηση τέτοια, η οποία δεν οδηγεί πουθενά για ποιο λόγο. Ο Σπίρτζης ζητάει να ελεγχθεί και ο Καραμαλής λέει προς Θεού μη με υπουργών που τα τρία κόμματα, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, τον έχουν ψηφίσει. Γιατί την κλείσατε. Γιατί να μην περιμένετε όλη την έρευση. Ακούσατε και τον κύριο Παπά και τον κύριο Καραθανασόπουλο εδώ να σας λένε τα σημαντικά στοιχεία που υπήρξαν από την εξεταστική. Εσείς κύριε Καραθανασόπουλο. Έμειναν και άλλα. Πάμε στον κύριο Παπά. Δύο σημεία. Έμεινε εκκρεμές το ζήτημα της συγκάλυψης του χώρου του εγκλήματος. Απολύτως. Συμφωνώ με τον κύριο Καραθανασόπουλο. Δεν κατάλαβα. Αυτά εξεταστήκαν. Είδατε λοιπόν ότι δεν είναι μόνο ένα το θέμα. Είναι πολλαπλά τα ζητήματα τα οποία συντέλεσαν σε αυτή τη μη ασφάλεια των σιδηροδρομικών μεταφορών. Και η έλλειψη συστημάτων και ένα υπέργυρο προσωπικό αποδυναμωμένο, τελείως και εντατικοποιημένο, άρα επιρρεπές στο ανθρώπινο λάθος. Και τρίτον, να μην γνωρίζει κανείς, γιατί δεν ελέγχονται, τι μεταφέρουν οι εμπορικές αμαξοστοιχίες. Αν αυτό λοιπόν δεν είναι ευθύνη του κράτους να τα διασφαλίσει και τα τρία αυτά ζητήματα, τότε ποιανού είναι ευθύνη? Και αν λέμε ότι οι υπουργοί δεν έχουν ευθύνη, τότε ποιος έχει ευθύνη? Ο υπάλληλος, η εργοσέ, η οποία είναι άντρο των διαφόρων λόμπι που δημιουργήθηκε από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ξέραν όλοι οι υπουργοί ότι είναι άντρο των λόμπι? Ότι υπάρχουν στελέχη στην εργοσία που εκπροσωπούν συμφέροντα επιχειρηματικών ομήλων? Και αυτή η μάχη που υπάρχει σήμερα λοιπόν, μεταξύ μηχανοδηγών και σταθμαρχών. Έτσι, γιατί υπάρχει, γιατί προσπαθούν ακριβώς να μην δούμε τη βασική αιτία. Γιατί και δίκτυο υποδομής δεν υπάρχει και δεν συντηρείται αυτό το δίκτυο υποδομής και το ανθρώπινο δυναμικό είναι λιπές. Άρα λοιπόν όλο αυτό το πράγμα πρέπει να αναδειχθεί και να αποκαλυφθεί. Και εμείς θα επιμείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Μία κουβέντα μόνο. Ναι. Αν δεν λεγόταν Καραμαλής και λεγόταν Πλεύρης, θα τον το άνδεντρο, το άνδεντρο το 17 σε αυτό το λάθος αποδέθηκε. Εάν δεν λεγόταν Καραμαλής και